Αρχίζει στην περιοχή της σημερινής Γεωργίας η καλλιέργεια του αμπελιού. Σταδιακά επεκτείνεται και στον ελλαδικό χώρο. Άνθηση του μινωικού πολιτισμού. Οι Μινωίτες γίνονται οι πρώτοι στην Ευρώπη που φτιάχνουν, πωλούν και πίνουν πολύ κρασί. Τα κρητικά πλοία φτάνουν μέχρι την Αίγυπτο και τη Φινίκη και το εμπόριο κρασιού διεθνοποιείται. Διαβάζουμε στα ομηρικά έπι για το Θρίκιο, το Λίμνιο και το Μαρονίτι Ίνο, αλλά και για το θεραπευτικό πράμνιο Ίνο από την Ικαρία. Διοργανώνονται οι πρώτοι Ολυμπιακοί αγώνες. Ο Διόνυσος λατρεύεται ως ο θεός του κρασιού και του γλεντιού. Ιδρύεται η Ρώμη όπου και εκεί τα ελληνικά κρασιά γίνονται γρήγορα διάσημα. Η εξάπλωση των ελληνικών απικιών φέρνει τα κρασιά της Κρήτης, της Σάμου, της Χίου και της Ρόδου σε όλη τη Μεσόγειο. Εκρήγνεται το ηφαίστειο της Σαντορίνης. Οι Μικήνες έχουν πάρει τα πρωτεία εκτοπίζοντας τη Γνωσσό. Με την πολιτισμική άνθηση αναπτύσσονται νέες τεχνικές συνοποίησης και μαθαίνουμε για την ανάμειξη του ίνου με νερό, δηλαδή το κρασί. Ο λεγόμενος και ελληνικός μεσαίωνας, γεμάτος διαμάχες μεταξύ των 4 φύλων, έφερε πολιτιστική παρακμή και το κρασί δεν αποτέλεσε εξαίρεση. Οι Έλληνες θριαμβεύουν στο μαραθώνα. Στο χρυσό αιώνα τα σύμποσια και οι σπονδές είναι μέρος της καθημερινότητας. Το κρασί μπαίνει σε νομοθετικό πλαίσιο για πρώτη φορά. Πεθαίνει ο πατέρας της σύγχρονης ιατρικής Ιπποκράτης. Χρησιμοποιούσε το κρασί ως αντισηπτικό αλλά πίστευε πως αν καταναλωθεί με μέτρο είναι καλό και για την υγεία. Η Μακεδονική Αυτοκρατορία με τις αποικίες της ως και την Ινδία συμβάλλει στη διάδοση του ελληνικού κρασιού σε όλο τον τότε γνωστό κόσμο. Η Ελλάδα είναι μέρος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και το κρασί της παραμένει ποιοτικό και ακριβό. Οι Ρωμαίοι εξελίσσουν τις αρχαιοελληνικές τεχνικές.